Στα πλαίσια των πολιτιστικών και ενημερωτικών εκδηλώσεων του Συλλόγου Αλληλεγγύης και Εθελοντισμού Γρεβενών Ελπίδα και με την πεποίθηση ότι η γνώση είναι δύναμη και η πρόληψη είναι ζωή, πραγματοποιούμε σήμερα την εκδήλωση με θέμα κοινές ορθοπαιδικές παθήσεις των ενηλίκων με τον γιατρό Κωνσταντίνο Τερζίδη, τον οποίο ευχαριστούμε θερμά που θα αφιερώσει το χρόνο του για να ενημερώσει τα μέλη, τους φίλους της Ελπίδας και τους πολίτες των Γρεβενών για ένα θέμα που αποσχολεί, θεωρούμε, τους περισσότερους ενήλικες. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι τέτοιες εκδηλώσεις θα πρέπει να λαμβάνουν χώρα σε τακτά χρονικά διαστήματα για να ενημερώνονται οι πολίτες των Γρεβενών, γιατί είμαστε μακριά από μεγάλα αστικά κέντρα όπου οι πολίτες έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθούν τέτοιες εκδηλώσεις. Κατόπιν πρόσκλησης του Συλλόγου Ελπίδα κάνουμε μια παρουσίαση, μια ενημέρωση του κοινού, των μελών και των φίλων του Συλλόγου για κοινές παθήσεις, ορθοπαιδικές παθήσεις των ενηλίκων. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ την Πρόεδρο και τον Σύλλογο για την τιμητική πρόσκληση. Πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή κίνηση του Συλλόγου, γιατί η γνώση είναι δύναμη. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ που ανταποκριθήκατε για μια ακόμη φορά στην πρόσκλησή μας και βέβαια ιδιαίτερα ευχαριστούμε τον Κωνσταντίνο Τερζίδη, ορθοπαιδικό χειρουργό, ο οποίος κατάγεται από την Πτολεμαΐδα και ιδιωτεύει και στην Πτολεμαΐδα και στα Γρεβενά. Θα μιλήσουμε για κοινές παθήσεις των ενηλίκων. Οι πιο κοινές είναι αυτές που βλέπετε στην διαφάνεια. Είναι η οστεοπόρος, η οστεοαρθρίτιδα, η οσφιαλγία και η ισχυαλγία. Τι είναι η οστεοπόρος? Σίγουρα πολλές από εσάς κυρίες έχουν ή έχουν ακούσει ή ακόμα και παίρνουν κάποια αγωγή. Είναι μια συστηματική σκελετική νόσος, δηλαδή είναι μια πάθηση που αφορά όλα τα οστά στο σώμα μας και αφορά χαμηλή οστική μάζα, δηλαδή το κόκαλο γίνεται πιο αραιό από ό,τι είναι φυσιολογικά, διαταράσσεται δηλαδή αυτή η μικροαρχιτεκτονική του οστού και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τη μειωμένη μηχανική αντοχή των οστών, δηλαδή σπάνε πιο εύκολα τα κόκαλα και τον αυξημένο καταναλωτικό κίνδυνο. Είναι μια πάθηση δηλαδή με μεταβολισμό των οστών, έτσι. Λίγα πράγματα για την ιστορία. Πριν το 1982 δεν την ξέραμε αυτή την πάθηση. Δεν την έγραφαν τα βιβλία της ορθοπαιδικής, δεν την ήξερε κανένας, δεν είχαμε τα εργαλεία να την διαγνώσουμε και επιπλέον θεωρούταν αυτό το ότι μια γιαγιά, ένας παππούς που πέφτει, θεωρούταν και σπάει αυτό το πόδι, το χέρι, μια φυσιολογική διαδικασία. Μια φθορά δηλαδή των οστών που είναι φυσιολογική. Θα σας πω για τα κατάγματα στο ισχύο, έτσι, στο κοφό, ας πούμε, που λένε οι πιο πολλοί. Τα κατάγματα στο ισχύο, στο γενικό πληθυσμό, η συχνότητά τους είναι 118 στις 100.000. Σε γυναίκες που έχουν οστεοπόρωση είναι πάνω από 500 στις 100.000. Βλέπετε δηλαδή τουλάχιστον τετραπλάσια αύξηση του ποσοστού, έτσι. Και το κόστος της αντιμετώπισης αυτών των καταγμάτων στην Ελλάδα το 2012 ήταν 60 εκατομμύρια ευρώ. Τα είδη της πάθησης. Η πιο κοινή είναι η πρωτοπαθής οστεοπόρωση και αυτή που αφορά την πλειονότητα του κόσμου. Είναι η οστεοπόρωση η μετεμινοπαυσιακή, δηλαδή αφού του σταματήσει η έμεινος ρίση σε μια γυναίκα. Υπάρχει η οστεοπόρωση η γεροντική σε πολύ μεγάλες ηλικίες, άνω των 80, και υπάρχει και η οστεοπόρωση των εφήβων, που είναι πολύ σπάνια. Η δευτεροπαθής οστεοπόρωση τώρα οφείλεται σε κάποια αίτια, σε κάποιες συνοδές παθήσεις, δηλαδή σε ανθρώπους που παίρνουν χρόνια κορτιζόνη για παράδειγμα, σε ανθρώπους που έχουν προβλήματα με το θηροειδή, σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν σαχαρόδι διαβήτη. Είναι παθήσεις δηλαδή που μπορεί να εμφανίσουν και οστεοπόρωση σε μικρότερη ηλικία. Πώς εμφανίζεται η νόσος? Η νόσος, αυτό είναι και το επικίνδυνο σε ό,τι αφορά την οστεοπόρωση, είναι ότι δεν έχει συμπτώματα. Δηλαδή κάποιος μπορεί να πάσχει, αλλά να μην εκδηλώνει κανένα σύμπτωμα.
Όταν εκδηλώνεται με το κάταγμα. Αυτή είναι η εικόνα δηλαδή της πάθησης. Μπορεί να εκδηλωθεί επίσης και με απώλεια του ύψους, με κύφωση, την καβούρα δηλαδή που παρουσιάζουν κάποιοι, η οποία όμως πάλι αυτή η κύφωση οφείλεται σε κάταγμα, οφείλεται σε σπονδυλικά κατάγματα. Πολύ σημαντική είναι η άσκηση, η αεροβική άσκηση, το περπάτημα δηλαδή. Υπάρχουν ασκήσεις και τρόποι γυμναστικής που γυμνάζουν συγκεκριμένα τμήματα του σώματος, για παράδειγμα το Tai Chi ή ασκήσεις με υψηλή ένταση, επίσης ωφελούν πολύ. Η διατροφή παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, αυξημένη πρόσκληση δηλαδή σε ασβέστο, με γαλακτοκομικά προϊόντα και βιταμίνη D. Η πρόσκληση πρωτεϊνών να μην είναι πολύ υψηλή, η βιταμίνη Α, χαμηλή πρόσληψη σε αλάτι και λίγο καφέ σε κάποιον και λίγο από την απώλεια του βάρου. Λοιπόν, τελειώνουμε την νοσφιαλγία και την ισχυαλγία, να μην σας κουράσω πολύ. Σίγουρα έχετε ακούσει αυτούς τους όρους. Να πούμε ότι δεν είναι παθήσεις, είναι συμπτώματα. Η οσφιαλγία και η ισχυαλγία. Δηλαδή, όπως λέμε κεφαλαλγία, πονάει το κεφάλι μου, οσφιαλγία πονάει η μέση μου. Η ισχυαλγία πονάει η μέση μου και ο πόνος κατεβαίνει προς το πόδι. Αν πάτε σε κάποιον γιατρό και φύγετε από τον γιατρό με τη διάγνωση ότι έχετε οσφιαλγία, ο γιατρός δεν σας έχει πει τίποτα. Σας έχει πει με έναν επιστημονικό όρο ότι πονάει μέσα σας. Ή έχετε ισχυαλγία, σας έχει πει με έναν επιστημονικό όρο ότι πονάει μέσα σας και ο πόνος αυτός κατεβαίνει κάτω στο πόδι. Σημασία έχει γιατί εμφανίζεται η πάθηση, πού οφείλεται η οσφιαλγία, πού οφείλεται η ισχυαλγία. Παλαιότερα αυτές οι επεμβάσεις γίνανε μεγάλες επεμβάσεις. Γινόταν και μεταλλεκτομία, φερόταν και κομμάτι του οστού και πολλές φορές λόγω της αστάθειας που προκαλούσαμε εμείς οι γιατροί από την επέμβαση, αναγκαζόμασταν να βάλουμε σίδερα, βίδες στη μέση για να τη σταθεροποιήσουμε. Μεγάλες επεμβάσεις τότε για τις σκύλες, μικρές επεμβάσεις σήμερα. Άμεση κινητοποίηση, μπαίνει τη μία μέρα ο άρρωστος, χειρουργείται και την άλλη μέρα πάει στο σπίτι. Λοιπόν, οι κύλες είναι πολύ συχνές σε ανθρώπους σε ηλικίες από τα 25 ως τα 40. Μετά από τα 40, η συχνότητα εμφάνισης κύλης του σπονδύλιου δίσκου ελαττώνεται. Και αυτό γιατί ο όγκος που έχει αυτό το σφουγγαράκι ο σπονδύλιος δίσκος, όσο περνάει ο καιρός, όσο μεγαλώνουμε, μειώνεται, αφυδατώνεται.